Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα debate υποψήφιων βουλευτών με Google Hangout. Είμαι η Βελίκα Καραβάλσου από το Protagon.gr και μαζί μας η κυρία Νάντια Γιαννακοπούλου, υποψήφια βουλευτή στην Μεσσηνία με το ΠΑΣΟΚ. Γεια σας. Γεια σας. Και η κυρία Πόπη Καλαϊτζή, πρώην έπαρχος Λαγκαδά και υποψήφια βουλευτή στη Β' Θεσσαλονίκης με τη Νέα Δημοκρατία. Γεια σας, κυρία Καλαϊτζή. Σας ευχαριστώ πολύ και τις δύο που δεχτήκατε αυτή την πρόσκληση και που δοκιμάζετε κάτι τόσο καινούριο. Εμείς ευχαριστούμε. Εμείς ευχαριστούμε. Είναι ωραίο το ότι συμμετέχουμε σε κάτι τόσο πρωτοποριακό. Χαίρομαι πολύ. Λοιπόν, θα περάσω στους κανόνες. Θα θέσω κάποια κοινά ερωτήματα και στις δύο. Θα έχετε όμως στη διάθεσή σας 1 με 1,5 λεπτό για να μου απαντήσετε. Θα είμαι λίγο αυστηρή στο θέμα του χρόνου και όταν δω ότι παραβιάζετε τους κανόνες του debate θα πρέπει να σας διακόψω. Κύριε Γιαννακοπούλου, θα ξεκινήσω από εσάς. Θα ήθελα να μου πείτε ποια θεωρείτε τη μεγαλύτερη φούσκα της δεκαετίας που μας πέρασε. Τη φούσκα των δανεικών. Το ότι ουσιαστικά χτίσαμε τα πάντα, τη ζωή μας, πάνω σε δανεικά. Όλες οι πολιτικές νομίζω που ασκήθηκαν τα τελευταία χρόνια ασκήθηκαν στα δανεικά τα οποία παίρναμε και ως χώρα από την Ευρωπαϊκή Ένωση και δυστυχώς αυτό το μοντέλο πέρασε και στην ζωή του Έλληνα πολίτη. Άρα λοιπόν νομίζω ότι αυτό πρέπει να πολεμήσουμε και να χτίσουμε κάτι καινούριο χωρίς πια άλλα δανεικά και ιδιαίτερα εμείς στην πολιτική. Ποια ήταν η φούσκα της δεκαετίας που συμμετείχατε εσείς, ποια ήταν η δική σας υπερβολή? Ίσως αυτή στην οποία έχουμε πέσει πάρα πολύ νέοι, η συντριπτική πλειοψηφία των νεότερων ανθρώπων. Η φούσκα των υπερβολικών σπουδών, των υπερβολικών προσόντων. Δηλαδή, εγώ έχω τελειώσει τη νομική Αθηνών, έκανα ένα μεταπτυχιακό στην Αγγλία, έκανα δεύτερο μεταπτυχιακό στο LSE, πολλές γλώσσες. Για ποια αγορά εργασίας όμως? Γιατί όταν γυρνάς πίσω στην πατρίδα σου για να δουλέψεις, βλέπεις ότι τελικά έχεις πάρα πολλά προσόντα για μια αγορά εργασίας που δεν αναγνωρίζει παρά μόνο τα βασικά. Εγώ ακόμη θυμάμαι το πρώτο σοκ που είχα πάθει ως νέα δικηγόρος, όπου είχα ξεκινήσει να δουλεύω ουσιαστικά για 500 ευρώ. Είναι κάτι το οποίο και τώρα τα περισσότερα παιδιά το βιώνουν. Ας το δούμε λοιπόν αυτό το πράγμα από την αρχή. Μου λέτε δηλαδή τη φούσκα της εκπαίδευσης και η κυρία Καλαϊτζή είναι γιατρός, έχει ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ, όπως ταλαιπωρούνται όλοι οι γιατροί με τις σπουδές τους. Οπότε, συμφωνείτε κι εσείς? Ναι, το θέμα των υπερβολικών σπουδών ήταν ένα θέμα το οποίο μας ταλαιπώρησε όλους, τη δικιά μας γενιά, με αποτέλεσμα όμως να μην έχουμε επενδύσει σε αυτό το οποίο θέλει στην ουσία η αγορά. Και πολλοί από εμάς έχουμε παραπάνω προσόντα από όσο μπορεί να αντέξει η Ελλάδα. Η προσωπική φούσκα όμως, στην οποία έπεσα τα πρώτα χρόνια που ήμουν Αυτή θα ήθελα να ακούσω, ναι. το γεγονός ότι παρασύρθηκα από αυτά τα οποία έβλεπα γύρω μου στην τοπική αυτοδιοίκηση και έχασα πάρα πολύ ενέργεια τον πρώτο καιρό στο να κάνω πράγματα τα οποία φαίνονται. Δηλαδή και στην πολιτική είχαμε επενδύσει πολύ σε αυτό το οποίο φαίνεται και όχι στην ουσία. Είστε και οι δύο ήδη στην πολιτική και θα ήθελα να ρωτήσω. Οι άντρες της πολιτικής είναι περισσότερο σεξιστές από τους άντρες που συναντάτε στην υπόλοιπη κοινωνία? Δεν θα το έλεγα. Δεν μπορώ να πω ότι έχω βιώσει στη Βουλή από συναδέλφους σεξισμό όσον αφορά το θέμα του φύλου. Το ότι είμαι δηλαδή γυναίκα. Έχω βέβαια βιώσει μία καχυποψία, μία προκατάληψη όσον αφορά το θέμα της ηλικίας μου. Δηλαδή, πάντα, ιδιαίτερα οι παλαιότεροι βουλευτές, μας κοιτούσαν και μας αντιμετώπιζαν στην αρχή με μια μεγαλύτερη καχυποψία. Βέβαια, αυτό με την δουλειά σου, με τον τρόπο που λειτουργεί κανείς, ανατρέπεται και νομίζω ότι ανετράπει στην πορεία. Κυρία Καλαϊτζή, εσείς εκεί στη Θεσσαλονίκη είχατε και μία κόντρα. Έτσι δεν είναι? Ναι. Ήτανε θέμα φύλου? Όχι. Είχα και κόντρες όταν έπρεπε να υπερασπιστώ τα θέματα της περιοχής μου, γιατί είχα μία θέση ευθύνης. Αλλά νομίζω ότι ιδιαίτερα στην πολιτική το να φοράς παντελόνια δεν έχει να κάνει με το φύλο σου. Από εκεί πέρα βέβαια, τον πρώτο καιρό αντιμετώπισα και έναν ρατσισμό, ο οποίος, συμφωνώ με την Άντια, ήταν κυρίως ηλικιακός ρατσισμός, δηλαδή όταν αναφερόταν σε μένα λέγοντάς με κοριτσάκι, δεν νομίζω ότι κυρίως αναφερόταν στο γεγονός ότι ήμουν γυναίκα, αλλά
Επειδή ήμουν μια νέα γυναίκα, μάλιστα. Ο συνδυασμός λοιπόν των δύο. Ο συνδυασμός που σκότωνε, ουδέποτε είχε Κάτι που το συναντήσατε μόνο στην πολιτική ή και στο επάγγελμά σας ή και στο ιατρείο σας? Όταν ήμουν έπαρχος, τους πρώτους 2-3 μήνες μπαίναν μέσα οι παππούδες και ρωτούσαν κοπελιά πού είναι ο έπαρχος, γιατί κάθε στη θέση του επάρχου, ξέρετε το στερεότυπο του. Μπορεί να είναι η γραμματέας, Είναι 60 χρονών, η γυναίκα είναι αρή, είναι γραμματέας. Θυμάμαι και κανένα 2 περιστατικά όταν πρωτοήμουν νομαρχιακή σύμβουλος και πήγαινα μετά τα μαθήματα για νομαρχιακά συμβούλια στην νομαρχία. Οι αστυνομικοί δεν με αφήναν να περάσω, γιατί με βλέπαν με το τζιν και σου λέει πού πάει, αποκλείεται να είναι νομαρχιακή σύμβουλος. Είμαι η νεότερη που έχω εκλεγεί και φυσικά είπα στο επάγγελμά μου. Κυρία Γιαννακοπούλου, πιστεύετε πως οι γυναίκες που πρέπει να καταλαμβάνουν τα αξιώματα θα πρέπει να τα καταλαμβάνουν με βάση τις ψήφους που παίρνουν ή με βάση τη λεγόμενη ποσόστοση? Είμαι κατηγορηματικά αντίθετη στην ποσόστοση, γιατί θεωρώ ότι πρέπει να κρινόμαστε επί ίσης όρης με τους άντρες συναδέλφους μας. Και εγώ τις 2 φορές που είχα κατέβει σε κομματικά όργανα που υπάρχει ποσόστοση, αυτό επεδίωξε και εξελέγει με βάση τις ψήφους που πήρα. Είναι, νομίζω, είναι ένας τρόπος σαν να μας αντιμετωπίζουν σαν μειονότητα ή σαν ανθρώπους που έχουμε ειδικές ανάγκες. Δεν είναι έτσι. Εσείς, κυρία Καλαϊτζή? Συμφωνώ και εγώ. Ήμουνα πάντα αντίθετη στις ποσοστώσεις για οποιοδήποτε λόγο. Είμαι φυσικά κατά των προκαταλήψεων. Δηλαδή, ένας άνθρωπος όταν αξίζει και όταν μπορεί και όταν ξέρει να δουλεύει για μια θέση, δεν πρέπει να υπάρχουν περιορισμοί ανάλογα με το φύλο του, ανάλογα με την ηλικία του, ανάλογα με τη θρησκεία του, την καταγωγή του. Δεν πρέπει να υπάρχει κανένας περιορισμός. Κυρία Γιαννακοπούλου, έχω μια περιέργεια. Μπορείτε να μου πείτε αν πήρατε άδεια μητρότητας? Δεν καταφέρατε να πάρετε? Στη Βουλή δεν υπάρχει άδεια μητρότητας. Εγώ δούλεψα ήμουνα δηλαδή στον προϋπολογισμό που είχα μιλήσει κιόλας 10 ημέρες πριν γεννήσω και επέστρεψα 20 ημερών λεχόνα. Ήταν εξαιρετικά δύσκολο, πάρα πολύ δύσκολο και πολύ επώδυνο. Αλλά δυστυχώς δεν προβλέπεται κάτι τέτοιο για τις μαμάδες που είναι στη Βουλή. Ευτυχώς είχα πολλή υποστήριξη από το σπίτι μου, από τον άντρα μου, από τη μητέρα μου, τον πατέρα μου και μπόρεσα και το ξεπέρασα. Αλλά είναι ένα θέμα. Έχετε δίκιο. Λοιπόν, μια ερώτηση για το τέλος. Οι ιστορικοί ηγέτες όπως ήταν ο Μιτεράν, ο Μάο, ο Κέννεντι έχουν αποδειχθεί ιδιαίτερα επιρρεπείς σε ερωτικές περιπέτειες που είδανε μάλιστα και το φως της δημοσιότητας. Γιατί σπάνια βλέπουμε ερωτικά σκάνδαλα γυναικών να δημοσιοποιούνται? Το έχετε σκεφτεί ποτέ, κυρία Γιαννακοπούλου? Δεν μπορώ να πω ότι το έχω σκεφτεί. Μια έτσι πρώτη απάντηση που μου έρχεται είναι ότι ίσως οι άντρες το βλέπουν και ως παιχνίδι εξουσίας και ιδιαίτερα όταν κατέχουν εξουσία, ίσως είναι πολύ πιο εύκολο για αυτούς, ενώ οι γυναίκες είναι πολύ πιο συναισθηματικές. Από εκεί και πέρα έχει να κάνει σε πολύ μεγάλο βαθμό και με τα πρότυπα που υπάρχουν στην κοινωνία. Το ότι δηλαδή για έναν άντρα ίσως δεν είναι τόσο κακό το να έχει ερωτικές περιπέτειες, ενώ είναι ακριβώς το αντίθετο για μια γυναίκα που πρέπει να είναι έτσι όπως πρέπει πάντα. Κυρία Καλαϊτζή, εσείς? Συμφωνώ ότι έχει να κάνει με τα πρότυπα. Επίσης έχει να κάνει με το γεγονός ότι επειδή ιδιαίτερα ο χώρος πολιτικής είναι πάρα πολύ σκληρός για τις γυναίκες και ιδιαίτερα τα προηγούμενα χρόνια, γιατί αναφέρατε και ηγέτες παλαιότερων ετών, οι πράξεις των γυναικών μπαίνουν πολύ περισσότερο σε μελετητικό φακό. Οπότε οι γυναίκες οι οποίες αποφασίζουν να εκθέσουν τον εαυτό τους στην κρίση του κόσμου είναι κρύβονται καλύτερα. Δεν ξέρω αν κρύβονται, αλλά είναι πολύ πιο προσεκτικές. Ωραία, λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τις δύο. Ευχαριστώ πολύ που σεβαστήκατε τους κανόνες του debate και απαντούσατε πάντα εντός χρόνου. Εύχομαι καλή επιτυχία και στις δυο. Εμείς ευχαριστούμε γιατί ήταν έτσι πρωτόγνωρο, πρωτοποριακό και μακάρι στο μέλλον, στο μεγαλύτερο βαθμό οι προεκλογικές εκστρατείες μας να είναι μέσω του ίντερνετ και μέσω από πολύ ωραίο εργαλείο. Στην συγκεκριμένη προεκλογική εκστρατεία θα χρησιμοποιήσει πολύ το ίντερνετ. Αυτό για μας, ιδιαίτερα τους νέους υποψηφίους και τους νέους γυναικεία, είναι πολύ σημαντικό και είναι και ένας τρόπος να προσεγγίσουμε τους νέους ανθρώπους, γιατί αυτή τη φορά την αλλαγή θα την κάνουν νέοι άνθρωποι. Καλή επιτυχία να έχετε. Σας ευχαριστώ πολύ.